Καλησπέρα σε όλους. Είμαι η Μαρίλη και είμαι παντελώς άσχετη. Και όταν λέμε άσχετη εννοούμε γρή. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν αποφάσισα να κάνω το πρώτο βίντεο και ενδεχομένως να ακολουθήσουν και επόμενα. Γιατί έχουν μαζευτεί πολλές απορίες, ρε παιδί μου, στο κεφάλι μου και δεν μπορώ, θα σκάσω. Θέλω να τις μοιραστώ με κάποιον. Αποφάσισα λοιπόν να κάνω κάποιο βίντεο όπου θα το μοιραστώ μαζί σας, την απορία μου, και ενδεχομένως να υπάρχει έστω και κάποιος ο οποίος να μπορεί να μου απαντήσει, να με διαφωτίσει, ρε παιδί μου, για κάποια ερωτηματικά τα οποία έχω. Ξεκινώντας, θα αναφέρω ένα θέμα το οποίο είναι λίγο πιο στοχευμένο. Αφορά περισσότερο το gaming community, τους gamers. Εγώ παίζω παιχνίδια με τους φίλους μου, μόνη μου, whatever, δεν έχω θέμα. Αγαπάω τα online games, αγαπάω και τα offline games, καθένα για το διαφορετικό σκοπό του. Έχω παρατηρήσει όμως τώρα τελευταία όσον αφορά το online community, όπου είναι και εκεί που περισσότερο συναναστρεφόμαστε με άλλους παίκτες, είναι ούτως ή άλλως το offline, εντάξει. Μόνος παίζεις, τις νουμπιές σου τις κάνεις, κανέναν δεν έχεις πάνω από το κεφάλι σου. Όταν όμως έρχεται στο online κομμάτι το θέμα, εκεί αρχίζουν λίγο τα προβλήματα, αρχίζουν από παλιά. Παλιά λοιπόν όταν εκνευριζόταν ένας παίκτης, ας πούμε, καλή ώρα, όπως όταν εκνευρίζεσαι στο ποδόσφαιρο, αυτό το καταλάβαινα. Εντάξει, οκ, ήθελες να εκτονωθείς λίγο παραπάνω, έλεγες καμιά βρισιά, έλεγες ρε μαλάκα, κάτι έλεγες. Το καταλαβαίνω μέχρι εκεί. Αυτό που δεν καταλαβαίνω είναι που σιγά σιγά έχουν αρχίσει και ξεπερνιούνται, παιδιά, οι βρισιές. Έχουν αρχίσει και ξεπερνιούνται οι βρισιές και έχουν τη θέση τους, έχουν πάρει οι ευχές. Θα μου πεις, κακό είναι αυτό. Δεν είναι καθόλου κακό αυτό. Καθόλου. Αντίθετα, είναι πάρα πολύ καλό. Μακάρι αντί για βρισιές να δίναμε ευχές. Όμως, ρε παιδιά, εγώ τις ευχές έχω συνηθίσει κάπως αλλιώς. Δηλαδή, έχω συνηθίσει, σου εύχομαι χρόνια πολλά. Σου εύχομαι καλά στερνά. Σου εύχομαι να τα χιλιάσεις. Κάτι ωραίο σου εύχομαι. Κάτι για να συνεχίσεις τη ζωή σου, σου εύχομαι. Κάτι για να περάσεις όμορφα, σου εύχομαι. Κάτι, ρε παιδί μου, σου εύχομαι. Κάτι ωραίο. Όχι στο online gaming community. Εκεί οι ευχές είναι λίγο διαφορετικές. Η απορία μου λοιπόν είναι η εξής. Γιατί θα μπορούσε κάποιος να ευχηθεί στον άλλον καρκίνο για αυτόν και την οικογένειά του? Παιδιά, σπάω το κεφάλι μου και δεν βρίσκω λύση. Δεν βρίσκω άκρη, δηλαδή. Πρόσφατα λοιπόν βρέθηκα σε ένα παιχνίδι όπου ένας παίκτης ευχήθηκε σε έναν άλλον, με ευχή όμως, ευχή. Και ήταν Έλληνας ο συγκεκριμένος, έχω πετύχει και με ξένους, δεν είναι διεθνές το φαινόμενο, δεν είναι θέμα μόνο στην Ελλάδα, όχι. Έτσι λοιπόν ένας παίκτης κάτι έκανε τώρα, δεν τον βοήθησε την ώρα που τον χρειαζόταν, κάτι τέτοιο, τραγικό, φοβερό. Ναι, τέλος πάντων, έγινε αυτό το σκηνικό και του λέει ο άλλος, σου εύχομαι, τρελάθηκα, σου εύχομαι καρκίνο σε σένα και σε όλη την οικογένεια. What? Τι είδα μόλις? Αλήθεια? Ευχήθηκες καρκίνο? Ναι. Και εδώ λοιπόν είναι το σημείο το οποίο ξεκινάει η απορία μου. Ωραία, έκανες την ευχή σου. Τώρα, τι σημαίνει αυτή η ευχή? Τι σημαίνει? Ξέρεις να μου πεις τι σημαίνει? Γιατί εγώ ξέρω δύο πράγματα για καρκίνους. Το ένα είναι το ζώδιο. Αυτό ευχήθηκες, του ευχήθηκες να γίνει καρκίνος? Δεν νομίζω. Το άλλο είναι μια αρρώστια. Μια αρρώστια. Άσχημη αρρώστια. Ψάξε στο Wikipedia, εκεί έψαξα, σου είπα άσχετη. Έψαξα στο Wikipedia και είδα ότι τι ακριβώς είναι αυτή η αρρώστια. Κάποιοι την ξέρουν λίγο περισσότερο, γιατί κάποιοι έχουν ήδη τέτοιο θέμα οι οικογένειές τους, χτύπα ξύλο και μακριά από όλους. Κάποιοι άλλοι δεν το ξέρουν. Έτσι λοιπόν
Για καρκίνο εγώ ξέρω το ζώδιο και αυτό ή αυτό. Εκεί, παιδιά, σταματάνε οι γνώσεις μου. Εγώ αυτά ξέρω για καρκίνο. Εκεί. Και λέω εγώ τώρα. Αυτό εννοούσες όταν ευχόσουνα καρκίνο στο συμπαίκτη σου? Και άντε πες, εντάξει, μην το βλέπεις με το fair play του πράγματος, μην το βλέπεις με την ομαδικότητα. Ας την ομαδικότητα, μπορεί να το έλεγες στον αντίπαλό σου. Του ευχήθηκες, ρε φίλε, αυτό σε άνθρωπο? Γιατί? Αν όμως δεν του ευχήθηκες αυτό και κατάλαβα λάθος, γιατί σου είπα εξ αρχής, είμαι άσχετη, δεν έχω ιδέα τι μπορεί να είπες. Αν όντως λοιπόν το ευχήθηκες κάτι διαφορετικό ή αυτή η ευχή είναι κάτι διαφορετικό, παιδιά, θέλω οπωσδήποτε να με διαφωτίσετε. Τώρα, ζώδιο πιστεύω δεν του ευχήθηκε. Την αρρώστια πιστεύω δεν του ευχήθηκε. Τι σκατά του ευχήθηκε τελικά, δεν μπορώ να καταλάβω. Και δεν είναι μόνο αυτή η βρισιά. Ευχή, όχι βρισιά, μη είσαι χαζός. Μην είσαι χαζός. Είναι ευχή. Σου εύχομαι. Επίσης, μια άλλη ευχή λοιπόν που άκουσα τώρα πρόσφατα είναι σου εύχομαι θάνατο για σένα και την οικογένεια. Θάνατο. Δηλαδή, δεν ξέρω, ρε φίλε, δεν υπάρχει ζώδιο θάνατος, δεν υπάρχει κάτι άλλο θάνατος. Ένα πράγμα ξέρω για θάνατο. Σίγουρα δεν έχω καταλάβει κάτι καλά. Σίγουρα από κάπου χάνει το πράγμα. Σίγουρα βρίσκομαι, με έχουν απαγάγει. Δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι διαφορετικό, αλήθεια. Και ρωτώ, τι είναι αυτό το οποίο, καταρχήν είναι αυτό που έφτιασε, είναι αυτό που κατάλαβα? Μιλάμε την ίδια γλώσσα, είναι αυτό όντως? Έχω καταλάβει κάτι λάθος? Πες μου, ρε φίλε, αλήθεια. Αν όμως έχω καταλάβει το σωστό, η απορία μου είναι άλλη τότε. Είναι με ποια λογική? Δηλαδή σε φάση είναι ξεπερασμένο το μαλάκας και όλο το υπόλοιπο θέμα και ξέμεινες και είπες στρίβοντας το μουσάκι σου, τι ευχή κατάρα whatever να δώσω? Ας πω για μια αρρώστια που έτσι είναι διαδεδομένη πολύ τώρα τελευταία και τη λένε, κάτσε να δεις μωρέ πώς τη λένε, καρκίνο. Και την ξεσήκωσες χωρίς να ξέρεις τι σημαίνει. Μόλις σου είπα τι σημαίνει, τουλάχιστον για μένα. Γι' αυτό το λόγο θέλω να μου πεις αν σημαίνει κάτι διαφορετικό για να μπορώ να δεχτώ κι εγώ αυτή την ευχή, ρε παιδί μου, να χαρώ έτσι, να πω τι καλό, τι εφάνταστο που είπε ο συμπαίκτης μου, τι όμορφα που μίλησε, τι λόγια ήταν αυτά που είπε για μένα και την οικογένειά μου. Ναι, αυτή την απορία έχω, παιδιά. Ξεπεράστηκε και το θέμα της μάνας, γιατί ήξερα πριν μερικά χρόνια, δεν είναι και πολλά, που είχαμε το τι έκανα στη μάνα σου, τι έκανε στη μάνα μου και η μάνα σου είπε αυτό και με το βράδυ η μάνα σου είπε εκείνο σπίτι και κάτι τέτοια. Εντάξει, αυτά τα καταλαβαίνω. Ναι, εκεί σταματάνε οι βρισιές, ας πούμε, εκεί σταματάει η φαντασία σου. Πίστεψέ με, είμαι από τους πιο rage τύπους την ώρα που παίζουν. Μπορεί να κοπανίσω το κεφάλι μου στο πληκτρολόγιο, μπορεί να κοπανίσω το ποντίκι στον τοίχο, μπορεί να κοπανίσω το ίδιο το λάπτοπ πάνω στο τραπέζι και κάτω στο πάτωμα. Όμως κάπου εκεί θα σταματήσω. Δηλαδή κάποια στιγμή, θα πω, μωρέ, τι μαλάκας που είναι ο αντίπαλος, αλλά ως εκεί. Δεν θα πάω να του ευχηθώ του ανθρώπου να πάθει τίποτα αυτός και η οικογένεια. Ποιος είμαι? Τι να σου πω, ρε φίλε. Δεν ξέρω, αλήθεια. Κάπου εδώ αρχίζουν και σταματάνε οι λογικές μου, σταματάνε οι γνώσεις μου, σταματάει γενικώς το οτιδήποτε έχω στο κεφάλι μου, το γρανάζει, σταματάει. Εκεί μένει. Και λέει, όπα, μπάστα, κάτσε να μοιραστώ αυτή την απορία, γιατί πραγματικά θέλω να μάθω τι μπορεί να εννοεί ένας άνθρωπος όταν το λέει αυτό και για ποιο λόγο το λέει. Αυτή είναι η απορία μου. Απλή. Και φαντάζομαι, επειδή υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος που το κάνει αυτό, δεν μπορεί, ένας χριστιανός δεν μπορεί να μου απαντήσει. Θα ήθελα λοιπόν να δω
τι συμβαίνει, για ποιο λόγο, ούτως ώστε να μπορώ σιγά σιγά να εγκληματίζομαι, να πω ότι εντάξει, ωραία, είδες, τώρα ξέρω τι εννοεί, τώρα ξέρω ακριβώς και γιατί το λέει. Κάπου εδώ λέω να σας αφήσω, περιμένω τις απαντήσεις σας όπως και δίποτε. Πιθανότατα θα ακολουθήσουν και άλλα βίντεο απορίας, γιατί πραγματικά, παιδιά, έχω πάρα πολλές απορίες. Περιμένω λοιπόν τα σχόλιά σας και σας χαιρετώ μέχρι και την επόμενη.